τοποθετηθούν πάνω στις δύο αυτές προτάσεις. Θα παρακαλούσα τον κύριο Γούλα πρώτα. Είναι διαδικτυακά η φοιτήτρια, ενώ ο φοιτητής είναι... Εδώ. Να, βλέπα κιόλας. Λοιπόν, οφθαλμίατρο, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Σπυριάκης στη μέση είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα μας κρίνει, αλλά και θα μας πει, θα μας μιλήσει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τον κύριο Γούλα. Καλησπέρα και από μένα. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που ακούστηκαν. Ομολογώ ότι εντυπωσιάστηκα από την παρουσίαση του Προέδρου. Λιγότερο εντυπωσιάστηκα από τα αποτέλεσμα, από τα αποτελέσματα της έρευνας του κ. Μιλάκη. Ήταν λίγο πολύ πράγματα τα οποία περίμενα να ακούσω. Αλλά αυτή η μικρή έρευνα μας δίνει ένα πάτημα για να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε έτσι, τα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας στην εφαρμογή του διαδικασίας αυτής του mentoring. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να σχολιάσω είναι ότι διαπιστώνεται σαφώς ότι υπάρχει ένας δισταγμός. Έτσι, υπάρχει ένας δισταγμός και από τα μέλη ΔΕΠ, υπάρχει ένας δισταγμός και από τους φοιτητές. Ακόμα δεν έχουμε καταλάβει τι ακριβώς έχουμε να κάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς θα χειριστούμε αυτό το εργαλείο του mentoring κτλ. Άρα λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει από τη μεριά της διοίκησης, από τη δικιά μας τη μεριά, κύριε Πρόεδρε, είναι να καταλήξουμε πρώτα, μάλλον να αναστοχαστούμε, να συζητήσουμε, να διαβουλευτούμε το μοντέλο του mentoring το οποίο επιθυμούμε να ακολουθήσουμε. Καταρχάς, και σε δεύτερο σκοπό, να προχωρήσουμε σε μια διαδικασία εκπαίδευσης. Δηλαδή, γιατί το λέω αυτό, διότι είναι ωραίο να μιλάμε για το mentoring, αλλά πώς ξέρω εγώ, ο κύριος Αλετράς, ο κύριος Συνόπουλος, όλα τα μέλη, ακόμα για αυτοί που πραγματικά ενδιαφερόμαστε, γιατί ας μην κρυβόμαστε, προφανώς και δεν ενδιαφέρονται όλοι να το εφαρμόσουν, αλλά ακόμα και αυτοί που ενδιαφέρονται πραγματικά να το εφαρμόσουν, δεν έχουν κάποιο σημείο αναφοράς. Έτσι. Ένα είναι αυτό. Τώρα, από εκεί και πέρα θα πρέπει επίσης να σκεφτούμε και πώς θα αντιμετωπίσουμε προβλήματα που ξεκινάνε, που θα προκύψουν προφανώς από την αυτό που θα έλεγε κανείς την μη ύπαρξη καλής χημίας ανάμεσα στο μέντορο και στον μεντή. Γιατί και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να περιμένουμε. Και μάλιστα αναφέρθηκε σε κάποια σχόλια ότι ίσως θα πρέπει να γίνεται μια επιλογή, με ποιον τρόπο θα γίνεται αυτή, ποιος θα έχει την πρωτοβουλία κτλ. Άρα λοιπόν, έστω ότι δεν, επειδή δεν είναι τόσο εύκολο, τι θα κάνουμε, δηλαδή να κάτσουμε και θα κάνουμε το ψυχόγραμμα καθενός από τα μέλη ΔΕΠ και καθενός από τους φοιτητές και μετά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε matching pairs. Προφανώς δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άρα, σε μια πρώτη προσέγγιση, αυτό θα γίνει περίπου στην τύχη όπως ήδη ξεκίνησε. Από εκεί και πέρα όμως, όταν θα πρέπει να υπάρχει ένας μηχανισμός ο οποίος θα παρεμβαίνει και στην περίπτωση που δεν προχωράει αυτή η επικοινωνία, η οποία για να δουλέψει προφανώς θα πρέπει η αλληλεπίδραση ανάμεσα στους δύο να είναι παραγωγική. Αν δεν είναι λοιπόν παραγωγική, καμιά φορά μπορεί να είναι και αρνητικές οι εντυπώσεις από την αρχή, θα πρέπει να υπάρχει μια ασφαλιστική δικλίδα που να επιτρέπει να αλλάξει να αλλάξουν τα μέλη αυτού του ζευγαριού. Τώρα, ακούστηκε, έγινε λόγος για κίνητρα, συμφωνώ απόλυτα, θα πρέπει να υπάρχει κίνητρο και σε ό,τι αφορά τα μέλη δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να συνδυαστεί
η συμμετοχή σε αυτό το σχήμα του mentoring με την εξέλιξη ενδεχομένως. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο σε αυτή τη φάση. Αλλά αυτό είναι ακόμα πιο πίσω κατά τη γνώμη μου. Έτσι, το βασικό, το πρωταρχικό είναι να καταλήξουμε σε ένα μοντέλο, το είδος του mentoring που επιθυμούμε να εφαρμόσουμε πρώτον, και δεύτερον να προχωρήσουμε στην εκπαίδευση των μελών ΔΕΠ, έτσι, για το πώς θα εφαρμόσουν αυτό το μοντέλο. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστούμε πολύ. Ουσιαστικά, κύριε Γούλα, συμπεριλάβατε όλα τα στοιχεία τα οποία πρέπει να δούμε και να διαπραγματευτούμε. Θα ήθελα και την γνώμη τώρα του κυρίου Φόρογλου πάνω στο θέμα και ας το τοποθετήσουμε σε σχέση με αυτά που ήδη υπόθηκαν. Δηλαδή, δυστυχώς, αν βάλουμε και άλλα μέσα, θα γίνει πάρα πολλά. Δυστυχώς είμαι στην ακριβώς αντιδιαμετρική θέση με τον κύριο Γούλα. Ναι, ο ένας δεξιά, ο άλλος αριστερά. Επίτηδες το κάνατε αυτό. Λοιπόν, να πω ότι θεσμικά συμμετέχω στην Επιτροπή του Προπτυχιακού Προγράμματος ως αγγλόγλωσσο πρόγραμμα. Και αυτό είναι ιδιαίτερη χαρά, αλλά και πολύ εξυπηρετεί και τη λειτουργία της Επιτροπής. Και έχω, έτσι, είμαι πολύ ενθουσιασμό, συμμετέχω σε αυτή την Επιτροπή. Το δεύτερο που έχω να πω είναι σαν γενικό σχόλιο ότι όποιος έχει δεχθεί την ευλογία του mentoring, απλόχερα τη δίνει. Και δεν χρειάζεται κανένα μάθημα. Δεν χρειάζεται κανένα πλαίσιο και δεν χρειάζεται τίποτα από αυτά που λέει ο κύριος Γούλας για κίνητρα. Διότι το mentoring είναι αυτό που αποκαλώ εθελοντική υποχρέωση. Για μένα είναι υποχρέωση του μέλους ΔΕΠ. Απ' την άλλη όμως έχει και έναν εθελοντισμό μέσα. Το κάνεις όσο κρατάει το μέσα σου. Κανένα λοιπόν πλαίσιο του τι πρέπει να κάνει. Φυσικά μπορεί να γίνει όσμωση, μπορεί αυτοί που έχουν κάποιες ιδέες να συζητήσουν με αυτούς που δεν ξέρουν πώς να κινηθούν. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία η διοίκηση θα φροντίσει να κάνει. Όπως επίσης μπορεί να φροντίσει να έχουμε μόνο καλούς και καλά μέλη ΔΕΠ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έτσι λοιπόν, εγώ θα είμαι στην ακριβώς αντίθετη διάσταση. Ούτε πλαίσιο χρειάζεται. Πρέπει να είναι σαφές το πλαίσιο, αλλά με σκοπό το μέλος ΔΕΠ πού μπορεί να τον βρει, η ώρα του φοιτητή, η οποία αρχίζει πάλι να χάνεται. Έτσι, να βρούμε δηλαδή τέτοιου είδους χρηστικά πράγματα, αλλά όχι επί της ουσίας. Ο μέντορας πρέπει αφενός να καθοδηγεί, αλλά παράλληλα να αφήνει και να εξελίσσεται. Δεν πρέπει να είναι μπουλντόζα. Πρέπει να είναι ηγέτης, πρέπει να είναι παράδειγμα προς μίμηση, αλλά χωρίς να είναι περιοριστικό αυτό το παράδειγμα. Μάλλον παρεξηγήσατε την έννοια του πλαισίου, όπως την ανέπτυξα, κύριε Φορούλου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Νίκο, η βασική διαφορά, αλλά θα ήθελα να τοποθετηθώ στο τέλος. Θα ήθελα την... Πώς είναι το όνομά σου, κυρία Ανανιάδη, το μικρό για να σαν... Χαρά. Χαρά. Θα ήθελα λοιπόν τη χαρά, θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε τη χαρά, κάνοντας και λίγο mentoring για να σπάσουμε λίγο την δύσκολη στιγμή στην οποία εμφανίζεσαι, να μας πεις την άποψή σου για αυτά τα όλα τα οποία τα άκουσες από την πλευρά του Μεντή. Καλησπέρα και από εμένα. Ονομάζομαι Ανανιάδου Χαρά, είμαι τριτοετής φοιτήτρια του Τμήματος της Ιατρικής. Καταρχάς, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τους διοργανωτές του 10ου Επιστημονικού Συνεδρίου και όλους εσάς για αυτή τη μοναδική ευκαιρία να συμμετέχω σε μια τόσο σημαντική αλλά και πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Όπως έχει αναφερθεί ήδη, ο θεσμός του Ακαδημαϊκού Συμβούλου τέθηκε υποχρεωτικά σε λειτουργία το ακαδημαϊκό έτος 19 με 20 και έτσι ουσιαστικά η εφαρμογή του συνέπεσε με την είσοδό μου και μένα στο Πανεπιστήμιο. Όπως είναι φυσικό, στην αρχή η Ακαδημαϊκή Συμβουλευτική ήταν για μένα μία έννοια εντελώς άγνωστη και δεν ήξερα ούτε την αξία αλλά ούτε και τη χρησιμότητα της ύπαρξης του Ακαδημαϊκού Συμβούλου. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής μαζί σας, ακόμα και τώρα θεωρώ ότι υπάρχουν πολλές πτυχές του εν λόγω θεσμού που δεν τις κατανοώ πλήρως.
Αν όμως υπάρχει κάτι το οποίο αναμφίβολα έχω καταλάβει, είναι ότι ο θεσμός του Ακαδημαϊκού Συμβούλου υπηρετεί ουσιαστικά ένα όραμα. Το όραμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου για τη διαρκή αναβάθμιση των προπτυχιακών μας σπουδών. Αυτός ο στόχος και η προσήλωση μάλλον σε αυτό το στόχο, σε συνδυασμό με την ανάγκη υπέρβασης των πρωτοφανών προκλήσεων που έθεσε η πανδημία του COVID, όπως γνωρίζουμε όλοι μας, για μένα είναι τα στοιχεία που υπογραμμίζουν το ότι οι φοιτητές, εμείς, χρειαζόμαστε ίσως τώρα περισσότερο από ποτέ μια ορθή καθοδήγηση. Από την προσωπική μου εμπειρία, ένα από τα πρώτα εμπόδια, αν μπορώ να το ονομάσω, που συναντά ο φοιτητής, είναι ουσιαστικά να αποβάλει τον τρόπο σκέψης που χρησιμοποιούσε επί 12 συναπτά έτη και να υιοθετήσει τη βέλτιστη συμπεριφορά για την ομαλή διεκπεραίωση των σπουδών του. Σε αυτό το επίπεδο, η αρρωγή του Ακαδημαϊκού Συμβούλου συνίσταται σε αυτή την ομαλή μετάβαση από την δευτεροβάθμια στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ο προσωπικός μου Ακαδημαϊκός Σύμβουλος, που είναι ο κύριος Αναστασιάδης, φρόντισε γι' αυτό σε πολύ μεγάλο βαθμό και είμαι ιδιαίτερα ευγνώμων, καθώς πραγματοποιήσαμε πολλές τηλεδιασκέψεις, στις οποίες έλαβα ενημέρωση για το τρέχον πρόγραμμα σπουδών, για τα υποχρεωτικά και τα επιλεγόμενα μαθήματα που μπορούσα να παρακολουθήσω, τις παροχές του εκπαιδευτικού μας ιδρύματος, αλλά και όλες τις λειτουργίες του Πανεπιστημίου. Ωστόσο, θέλω να τονίσω ότι η ακαδημαϊκή συμβουλευτική, τουλάχιστον από τη δικιά μου οπτική γωνία, δεν περιορίζεται ή τουλάχιστον δεν πρέπει να περιορίζεται στο διδακτικό επίπεδο, αλλά να διευρύνεται και να συμπεριλαμβάνει συναισθηματική και ψυχολογική υποστήριξη των φοιτητών. Το γεγονός ότι εγώ είχα τη δυνατότητα να μοιραστώ με τον σύμβουλό μου σκέψεις, έγνοιες, προβληματισμούς, αλλά και τις φιλοδοξίες μου για το μέλλον, υπήρξε πάρα πολύ βοηθητικό και πάρα πολύ σημαντικό για εμένα. Έτσι, αναγνωρίζω στο πρόσωπο του δικού μου συμβούλου ένα πρότυπο, ένα μέντορα, όπως αναφέρεται σε όλη αυτή την ομιλία, αλλά και ένα στήριγμα που το χρειάζονται οι φοιτητές, ειδικά σε μια σχολή όπως η δικιά μας, που έχει πάρα πολλές απαιτήσεις, ειδικά με το νέο πρόγραμμα σπουδών. Όλοι θέλουμε να μπορέσουμε να εκπληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να εξελιχθούμε, όπως αναφέρατε, σαν επιστήμονες, σαν άνθρωποι, σαν φοιτητές. Φυσικά, κάθε διαπροσωπική σχέση, όπως έχει αναφερθεί και από τον κύριο Αναστασιάδη προηγουμένως, αλλά και από τον κύριο Σμυρνάκη, είναι αμφίδρομη. Έτσι, τόσο οι σπουδαστές όσο και τα μέλη ΔΕ μπορούν να αντλήσουν ένα κέρδος από τη μεταξύ τους αλληλεπίδραση. Αναφερθήκατε μάλλον συχνά στο κίνητρο, στο να υπάρχει μία ίσως επιβράβευση. Εγώ θα συμφωνήσω με τον προηγούμενο ομιλητή. Θεωρώ ότι για τον Ακαδημαϊκό Σύμβουλο η επαφή με τον φοιτητή δύναται να αποτελέσει κινητήριο δύναμη που αναζωπηρώνει ουσιαστικά το ενδιαφέρον του για το επιστημονικό του αντικείμενο. Μπορεί επίσης να λάβει επικοδομητική ανατροφοδότηση από το φοιτητή του, αλλά πάνω απ' όλα, σε ένα συναισθηματικό επίπεδο, ο σύμβουλος νιώθει πλήρωση και ικανοποίηση, γιατί νιώθει ότι συνδράμει ουσιαστικά στη διαμόρφωση του μέλλοντος του τομέα του. Και αυτό είναι ίσως ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία. Να αφήνεις δηλαδή το λιθαράκι σου σε αυτό το οποίο υπηρετείς καθ' όλη τη διάρκεια της επαγγελματικής σου πορείας. Βέβαια, όπως έχετε καταλάβει και από την έρευνα που έγινε, υπάρχει παραμέληση και αδιαφορία τόσο από εμάς τους φοιτητές όσο και από μέλη ΔΕΠ. Γι' αυτό θα καταλήξω, για να μην σας κουράσω και περαιτέρω, και περισσότερο μάλλον, ότι χρειάζεται μια καλύτερη ενημέρωση και επεξήγηση, ώστε να έχουμε βαθύτερη κατανόηση, αλλά και τελικά αναγνώριση της αξίας του θεσμού από την ακαδημαϊκή μας κοινότητα. Θα κλείσω με το σχόλιο ότι ευελπιστώ στο μέλλον κάθε φοιτητής να απολαμβάνει αυτό το προνόμιο, γιατί πραγματικά πρόκειται για προνόμιο, της ακαδημαϊκής συμβουλευτικής όπως εγώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πραγματικά, Χαρά. Νομίζω συμπεριέλαβες πολλά πράγματα που θέλουμε να πούμε προς το τέλος. Αφήνω τελευταίο τον Μανώλη. Πες μας και εσύ, Μανώλη, τη δική σου την άποψη.
Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω προσωπικά που μου δώσατε την ευκαιρία. Θεωρώ ότι ο Ακαδημαϊκός Σύμβουλος είναι ένας θεσμός ο οποίος ήρθε και νομίζω πρέπει να μείνει για αρκετό καιρό. Ο Ακαδημαϊκός Σύμβουλος είναι καθοδηγητής, τουλάχιστον αυτό θα πρέπει να είναι. Και θα συμφωνήσω με τον κύριο Φόρογλου ότι πρέπει να υπάρχει ένα εθελοντικό πρόσωπο σε αυτή τη διαδικασία. Βέβαια και οι φοιτητές οφείλουν να έχουν, να νιώθουν την ανάγκη ότι πρέπει να επικοινωνήσουν με έναν άνθρωπο του δικού τους μελλοντικού επαγγέλματος, ενός συναδέλφου, και να τους καθοδηγήσει, γιατί η ιατρική είναι ένας τομέας πολύπλευρος και θα μπορούσα να πω και λίγο χαοτικός. Οπότε πρέπει να υπάρχει και μια καθοδήγηση. Τώρα, από ό,τι είδα και από τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου και τα οποία τα παρουσίασε ο κύριος Μπερνάκης, βλέπω ότι σε μεγάλο ποσοστό τα μέλη ΔΕΠ δεν ανταποκρίνονται, κάτι το οποίο μπορώ να το επιβεβαιώσω από συμφοιτητές μου που έχουν συσσαγωγικά παράπονο ότι στέλνουν email και δεν ανταποκρίνονται. Γι' αυτό νομίζω θα πρέπει να υπάρξει μια πρόβλεψη, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, αλλά να υπάρχουν κάποιες κυρώσεις ή να επιλέγονται άτομα ΔΕΠ τα οποία θέλουν να βοηθήσουν. Είτε με κίνητρα, είτε χωρίς. Εγώ από την προσωπική μου εμπειρία, η ακαδημαϊκή μου σύμβουλος είναι η κυρία Γαλή Τσινοπούλου και την ευχαριστώ. Με δικιά μου πρωτοβουλία επικοινωνήσαμε. Ήταν μια πολύ επικοδομητική συζήτηση. Πρώτον μου είπε που βρίσκομαι, ότι η ιατρική είναι ένας κλάδος ο οποίος θέλει πολύ προσωπική δουλειά. Κάτι το οποίο το γνώριζα, αλλά μου το έκανε περισσότερο κατανοητό όσο μπορούσε. Μου μετέφερε λίγο για το πρόγραμμα σπουδών, τα υποχρεωτικά μαθήματα, τα επιλεγόμενα, ποια μπορώ να επιλέξω. Με ρώτησε τι σκοπεύω να κάνω μελλοντικά, διάφορα πράγματα. Και υπήρξε και μια διαπροσωπική σχέση, η οποία και συνεχίζεται και για προσωπικά ζητήματα έχω απευθυνθεί και την ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κ. Αλετράς κάτι θέλει να συμπληρώσει και να κλείσουμε. Ναι, ήθελα να πω ότι είχα την τύχη στα 45 μου χρόνια, πριν από μια δεκαετία, να συναντήσω ένα ακαδημαϊκό μέντορα σαν και αυτό που πρότεινε ο κ. Φόρογλου. Ήταν μεγάλη τύχη, αλλά και στα 25 μου είχα την τύχη να συναντήσω έναν ακαδημαϊκό σύμβουλο που με βοήθησε στα μεταπτυχιακά μου στο εξωτερικό, όπως είπε ο κύριος Γούλας. Πιστεύω πραγματικά ότι είναι δουλειά μας να το κάνουμε. Πιστεύω ότι πρέπει να εκπαιδευτούμε. Εγώ ακόμη προσπαθώ να εκπαιδευτώ από αυτό το συγκεκριμένο άνθρωπο που με καθοδηγεί την τελευταία δεκαετία και ακόμη δεν ξέρω πώς τα φέρω βόλτα μέχρι εκεί που τα καταφέρνει εκείνος. Πρέπει να εκπαιδευτούμε και πρέπει να αξιολογηθούμε. Δεν θα γίνουμε ούτε όλοι μας είμαστε καλύτεροι ερευνητές, ούτε όλοι μας είμαστε καλύτεροι δάσκαλοι, ούτε όλοι μας θα είμαστε καλύτεροι ακαδημαϊκοί σύμβουλοι. Πρέπει όμως να εκπαιδευτούμε και να αξιολογηθούμε γι' αυτό. Και θα ήθελα να κλείσω με ένα μικρό σχόλιο ότι βρήκαμε τρόπο να ξεπεράσουμε τις αγκυλώσεις της προστασίας δεδομένων με την κυρία Βικελίδου, την Data Protection Officer του ΑΠΙΘΙΤΑ, έτσι ώστε από εδώ και μπρος τα μέλη ΔΕΠ, οι καθηγητές, να μπορούν να παίρνουν τα email των φοιτητών και να ξεκινάνε εκείνη αυτή την συνεργασία, πιστεύοντας πάντα ότι είναι δουλειά μας και αυτό πρέπει να κάνουμε. Είναι πραγματικά πολύ ουσιαστικό. Ήταν ένα από τα πιο δύσκολα προβλήματα, αν θα μπορούσε ο μέντορας να κάνει κατευθείαν επαφή, αλλά εφόσον το λες, Αντώνη, δηλαδή. Εγώ να κλείσω αυτή τη συνεδρία με τα πάρα πολλά θετικά από παντού που πήραμε. Να πω, κύριε Πρόεδρε, ότι ουσιαστικά πάμε, ο κύριος Φόρογλου είναι υπέρ του Πλάτωνα, ο κύριος Γούλας είναι υπέρ του Αριστοτέλη. Είμαι σίγουρος ότι κάπου στη μέση είναι το σωστό, δεν υπάρχει αμφιβολία. Γιατί το τελευταίο ερώτημα που ετέθηκε να απαντήσουν και τα μέλη ΔΕΠ και οι φοιτητές ήταν μεταξύ του να αφήσουμε την απόλυτη ελευθερία, άρα μόνο την καλλιέργεια του καθενός να επιδράσει ή να του βάλουμε όρια, ο Αριστοτέλης. Άρα είναι κάπου στη μέση και πρέπει να ανέβει η κουλτούρα του καθενός μας, είτε σαν φοιτητής είτε σαν διδάσκων, αλλά σίγουρα πρέπει να υπάρχουν και τα όρια, γιατί χωρίς τα όρια δεν ξέρεις που πας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν μια θετική συνεδρία. Θα δούμε πώς θα βγάλουμε τα αποτελέσματα, εκείνο το δύσκολο. Ευχαριστούμε πολύ.